Μπήκαμε 1v1. Έβαλε γκλου μπροστά. Άντε. Παιδιά, πως βλέπετε μπήκαμε. Ποιος νικάει. Τι να κάνω. Έχουμε και το πιστολάκι. Παιδιά, κοιτάξτε που είναι. Θα 3 ώρες να πάρει κάτι. Εντάξει, ίσα τώρα νομίζω ναι. 1, 2 και 5 βγαίνει. Παιδιά, κατά λάθος και είχα λίγη ζωή. Μου το βες, μου το έκανε, άστα. Γιλπίκερ και... Με γιλπίκερ, παιδιά, όπως βλέπετε, τον έκανε λαμπίκερ. Τι έγινε. Α, τελείωσε. Ή όχι. Τελείωσε. Η πίστα. Παιδιά, όπως βλέπετε, νίκησαμε και θέλω να πάμε 3 like και τα λέμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Μπορεί να είναι και σε ένα V1. Γεια!